Για βγάτε μες στη σαρατσά κι αγνάτια στο τζαΐζι, να ακούσετε τις μαντέισες του Μάντι τη μανούλα, πώς κλαίει και πώς χλίβεται, πώς μαγούλο τραβιέται. Τον Κωνσταντί τον κάψαμε στο κάστρο της Κορώνης. Γι' αυτό σου λέω, μάνα, μην κλαις για μένα. Σκλάβος γεννήθηκα σε τούτο τον τόπο. Μα τα παιδιά μου θέλουν να είναι ελεύθερα. Τα σπαθιά και τα τουφέκια δεν τα εφοβήθηκα. Ούτε τα κοφτερά τα βράχια, σαν έπεφτα πάνω τους. Κουράστηκα, μάνα. Να ζω με το κεφάλι σκεφτό. Ήθελα να ζήσω ελεύθερος, έστω για μια στιγμή. Κορώνη, 13 Φεβρουαρίου 1824. Κάτω από το κάστρο. Εδώ βρήκαν μαρτυρικό θάνατο παλικάρια στην προσπάθειά τους να καταλάβουν το φρούριο. Κατακρεμνίστηκαν. Μητέρες, αδερφές, οι γυναίκες της Κορώνης θρηνούν τους αδικοχαμένους νέους. Η Επανάσταση για την εθνική παλιγενεσία της Ελλάδας έχει ριζώσει για τα καλά στην Πελοπόννησο και τη στερεά Ελλάδα. Πόλεις σύμβολα, όπως η Καλαμάτα και η Τρίπολη, βρίσκονται ήδη στα χέρια των επαναστατημένων. Τα κάστρα όμως της Μεθόνης και της Κορώνης ανήκουν ακόμα στα χέρια των Τούρκων. Το δε κάστρο της Κορώνης θεωρείται απόρθητο, καθώς ανεφοδιάζεται από τη θάλασσα. Οι πρόκριτοι της επαρχίας Κορώνης, μαζί με τους δημογέροντες και τους καπεταναίους, βρίσκονται στο χωριό Βουνάρια, κρυφά στις αρχές του Ιανουαρίου 1824. Οι στρατηγοί Νικήτας και Κεφάλας, καθώς και ο Υπουργός Πολέμου Αναγνωσταράς, παροτρύνουν τους κοροναίους να κάνουν έφοδο στο κάστρο.
Μετά την ομοφωνία, στέλνουν τον πρόκριτο Γεώργιο Γεωργόπουλο στην υπέρτατη διοίκηση του Ναυπλίου για να εγκρίνει το εγχείρημα. Η 14η Ιανουαρίου 1824 είναι η ημέρα που σφραγίζεται η απόφαση. Τότε έφτασε στην περιοχή ο αρχιμανδρίτης Άθιμος Ζερμπίνος από τη Ρωσία με χρήματα που είχαν μαζευτεί από τις ακμάζουσες ελληνικές και κοροναϊκές παροικίες. Βοήθησαν και από τα μέρη όπως την Οδυσσό και τη Μαριούπολη, ακόμα και Ρώσοι. Τα χρήματα μαζεύτηκαν για τις δαπάνες της εφόδου. Το ρωσικό προξενείο της Κορώνης καλεί τους καπεταναίους Ηλία Καραπαύλο και Θεόδωρο Δαριώτη να σπεύσουν, γιατί ο Σουλτάνος μαζί με τον Ιμπραήμ Πασά προετοιμάζονται να καταπνίξουν την Ελληνική Επανάσταση. Έτσι, την 28η Ιανουαρίου 1824, ο έπαρχος, οι πρόκριτοι, οι δημογέροντες και οι καπεταναίοι της επαρχίας αποφασίζουν ομόφωνα να καταγραφούν από τους καπεταναίους 100 εντόπιοι στρατιώτες, άξιοι και ατρόμητοι, οι οποίοι θα ανέβουν πρώτη φορά στο κάστρο και θα διαιρεθούν σε 3 κλάσεις, πρώτην, δευτέραν και τρίτην. Μετά την επιτυχία της εφόδου, θα δοθούν σε αυτούς στην πρώτη κλάση 300 λιόφυτα, στην δεύτερη κλάση 200 και στην τρίτη κλάση 100 λιόφυτα από τους υπάρχοντες εθνικούς ελεώνες της επαρχίας. Η απόφαση δημοσιεύτηκε στα χωριά της επαρχίας Κορώνης και μία επιτροπή υπό τον έπαρχο Νικόλαο Ποριώτη, τον αρχιμανδρίτη Άνθιμο Ζερμπίνο και τον ηγούμενο της Μονής Χρυσοκελαριάς Κωνσταντίνο γυρνούσε στα χωριά της επαρχίας και κατέγραφε όσους θέλουν να ανέβουν πρώτοι στο κάστρο της Κορώνης. Αυτός είναι ο λεγόμενος κατάλογος του θανάτου. Σε αυτόν τον κατάλογο του θανάτου βρίσκονται επίσης 100 καταγεγραμμένοι ντόπιοι με τους Δημήτριο Λαχανά, Αναστάσιο Δαριώτη, Γιώργη Μακρύ, Κυριάκο Ράλη, Παπαφώτη, Παπαηλία και τον Παπά Αθανάσιο Σαρέλα. Άλλη επιτροπή, αποτελούμενη από τον Θεόδωρο Δαριώτη, από τον καπετάνιο Γεώργιο Μακρύ από το Αχλαδοχώρι Πεταλιδίου και κληρικούς της περιοχής, μαζεύει ιεράνους από τους κατοίκους για πολεμοφόδια, ζωοτροφές, άλογα και όλα τα απαραίτητα για την επιχείρηση. Στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου, στους Αρμενιούς Χαρακοπιού, δημιουργείται πρόχειρο νοσοκομείο που περιθάλπτει τους τραυματισμένους πολεμιστές και παρέχει τις πρώτες ανάγκες. Η επιχείρηση ήταν πάρα πολύ καλά οργανωμένη. Είχε ένα αυτοσχέδιο νοσοκομείο, το οποίο είχε πολύ γνωστούς και καλούς και εξακουστούς γιατρούς της περιοχής, όπως ο Νικόλαος Βουρνάς από τη Λογκά, ο Νίκος ο Λαχανάς, ο Γιώργος ο Λαμπράκης. Ταυτόχρονα είχε και πάρα πολύ νοσηλευτικό προσωπικό, ώστε να βοηθήσει τους μαχητές και τους αγωνιστές που ενδεχομένως θα είχαν τραυματιστεί από τη μάχη. Μαζί με την έφοδο στο κάστρο, η ναυτοσύνη της περιοχής είχε στείλει 6 εμπορικά πλοία πλήρως εξοπλισμένα με κανόνια, ώστε να βοηθήσουν να γίνει πιο αποτελεσματική και πιο δυναμική η έφοδο στο κάστρο, τα οποία ήταν αραγμένα στον κόλπο της Φανερωμένης, ώστε να δράσουν άμεσα. Επίσης, οι βασιλιτσότες είχαν ένα πυρπολικό αραγμένο στο Λεπίδι, έτοιμο και αυτό να δράσει για να αγωνιστούν με σύνθημα και σημαία «Ελευθερία ή θάνατος».
οι άνθρωποι της τοπικής διοίκησης στέλνουν στον Ναύλιο 1000 γρόσια τουρκικά, ώστε να πείσουν το βούλγαρο καπετάνιο Χατζηχρήστο να έρθει στα βουνάρια με 200 παλικάρια για να βοηθήσουν τον αγώνα για την απελευθέρωση της περιοχής. Ο φιλικός Ηλίας Καραπαύλος, πρόκριτος της Κορώνης και η τοπική διοίκηση προσκαλούν τον Θεόδωρο Γρίβα να τεθεί γενικός αρχηγός των έμιστων Βουλγάρων, των Μανιατών και τους δικούς του. Αρχηγός των ντόπιων είναι ο Κωνσταντίνος Καραπαύλος. Ο καπετάνιος Θοδωρής Γρίβας ήταν εκεί με 50 παλικάρια για να βοηθήσουν την απελευθέρωση της περιοχής. Επίσης εκεί ήταν οι Μαυρομιχαλαίοι, Αντώνιος και Κωνσταντίνος, με μανιάτες αγωνιστές, οι οποίοι είχαν δεσμούς αίματος με την περιοχή και ήθελαν και αυτοί να δώσουν ένα μεγάλο αγώνα για την απελευθέρωση της περιοχής. 12 Φεβρουαρίου 1824. Αποφασίζουν την επόμενη, 13 Φεβρουαρίου, Τετάρτη της Τυροφάγου, να καταλάβουν το κάστρο με έφοδο, χρησιμοποιώντας ανεμόσκαλες, γάντζους και άλλα πολεμικά εργαλεία. Τεχνική που κατήχαν οι ντόπιοι άρτια και ήταν περιζήτητη για αυτήν σε ολόκληρη τη Μεσόγειο. Σε αυτό εδώ το σημείο που το 1821 οι Τούρκοι πέταξαν τον Αρχιεπίσκοπο Μπίστη, έγινε το ρεσάλτο από αυτό εδώ το σημείο. Ήτανε μια νύχτα ιδανική για ρεσάλτο, ασέλινος και με πολύ αέρα. Από εδώ ανέβηκαν έσαι τις σκάλες οι 53 εύψυχοι πατριώτες και έπεσαν δυστυχώς ηρωικώς επάνω στο κάστρο, αφού πολέμησαν 4 μέρες. Στην παραλία εδώ, στο Ζάγκα, αυτοί που αποφάσισαν να ανέβουν στο κάστρο για να κάνουν το ρεσάλτο οι 53, αγκαλιάζονται, φιλιούνται και κοινωνούν. Οι γυναίκες τους βέβαια και οι συγγενείς τους φοβούνται, κλαίνε και οδύρονται γιατί φοβούνται για την έκβαση της επιχείρησης. Γιατί στο κάστρο επάνω είναι 3.000 γεννίτσεροι, 53 με 3.000. Η ώρα είναι 10. Η νύχτα χωρίς φεγγάρι. Οι επίλεκτοι και ατρόμητοι πολεμιστές της επαρχίας της Κορώνης τοποθετούν τις σκάλες τους προμαχώνες. Ανεβαίνουν με σχοινιά. Ανοίγουν την μικρή πόρτα που υπάρχει στα νοτιοδυτικά του κάστρου. Πρώτος ανεβαίνει το παλικάρι ο Φώτος για να πάρει εκδίκηση για την αδερφή του που την απήγαγε ο Μπέης της Κορώνης για το χαρέμι του. Αφού λοιπόν σφάζει το φρουρό, δίνει το γενικό σινιάλο για την έφοδο στο κάστρο. Μπαίνουν μέσα στο κάστρο και οι άλλοι πολεμιστές, αλλά ο Θεόδωρος Γρίβας μένει ακίνητος, παρότι ήταν αρχηγός της επιχείρησης. Αντί να προχωρήσει στην επίθεση, ζητάει από τους πρόκριτους 180.000 γρόσια μπροστά, μαζί με τα λάφυρα της κατάληψης.
Ο Ηλίας Καραπαύλος διαβεβαίωσε το Γρίβα ότι θα πληρωθεί σίγουρα μετά την έφοδο και του έδωσε τα 2 του αδέλφια ως ομήρους μέχρι να εισπραχθούν τα χρήματα. Οι κοροναίοι καλούσαν σε βοήθεια πάνω από το κάστρο. Ο Γρίβας και οι υπόλοιποι μένουν αδιάφοροι και σκορπίζονται. Έτσι τα παλικάρια μένουν μόνα τους απέναντι στην εκδίκηση των Τούρκων. Ο Κωνσταντίνος Μάντης τρέχει να ανοίξει τη μεγάλη πόρτα του κάστρου για να μπουν οι κοροναίοι πολεμιστές. Οι Τούρκοι έχουν ασφαλίσει καλά την πόρτα και δεν ανοίγει. Επιστρέφοντας προς την εκκλησία της Αγίας Σοφίας, συναντάει έναν φρουρό και τον πυροβολεί. Αυτός δίνει σήμα στους υπόλοιπους Τούρκους, που παίρνουν τα όπλα καταδιώκοντας τους στασιαστές. Μια χούφτα παιδιά απέναντι σε χιλιάδες Τούρκους δεν έχουν καμία ελπίδα. Μερικά παλικάρια προλαβαίνουν και ταμπουρώνονται σε ένα σπιτάκι κοντά στην Αγία Σοφία. Εκεί μένουν μέχρι να εξαντληθούν τα πολεμοφόδια τους. Την τρίτη μέρα οι Τούρκοι ρίχνουν στο σπίτι πίσα και λάδι και τους καίνε ζωντανούς. Κάποιοι για να σωθούν γκρεμίζονται από τα τείχη. Κάποιους τους ακροτηριάζουν οι Οθωμανοί. 5 δολοφονούνται μέσα στο κάστρο. Οι πεσόντες στο Ρεσάλτο είναι οι 17 πολεμιστές. Σάκης Δημήτριος, Μπαλτάς Δημήτριος, Ράλης Κυριάκος, Ψαρόπουλος Γιωργάκης, Τριανταφυλάκης Κωνσταντής, Αδαμόπουλος Αντώνης, Τσίφτης Γιώργης, Τσικούρας Αναστάσης, Ηλιόπουλος Αναστάσιος, Αρβανίτης Ανδρέας, Ρέμπελος Αθανάσιος, Μουρδουκούτας Γιωργάκης, Μάντης Γεώργιος, Τζαϊζώτης Αθανάσιος, Μιχαλόπουλος Γεώργιος, Ηλιόπουλος Πανάγος από τη Μεθόνη, ο ψυχογιός του Κατσανού. Η προδοσία του Θεόδωρου Γρίβα και των έμιστων Βουλγάρων του Χατζηχρήστου στερεί από τους κοροναίους την κατάληψη του κάστρου και οδηγεί σε θάνατο και εξαθλίωση τις οικογένειές τους. Οι γυναίκες της περιοχής αρχίζουν τα μυρολόγια για τα παλικάρια που έπεσαν ηρωικά. Θέτε να ακούσετε κλάματα, γυναίκια μυρολόγια. Περάστε από το Σαρατσά και το όριμο Τζαΐτζι. Εκεί θα ακούσετε κλάματα, βάγια και μυρολόγια. Να ακούσετε τις μαντέισες, μουρδοκουντονιφάδες, πως κλαίνε και πως βάγιονται και μοαγουλοτραβιούνται. Σκοτώσανε τον Κωνσταντί μαζί με το Γιωργάκη. Μες στο Ρεσάλτο και τους δυο στο κάστρο της Κορώνης. Μπήκαν να κάψουν την Τουρκιά και κάηκαν ατί τους. Η πολύπαθη Κορώνη μέτρησε τις πληγές της εκείνη την ημέρα και δεν σταμάτησε εκεί η καταστολή του τουρκικού στρατού, ειδικά όταν έφτασε ο Ιμπραήμ. Οι Αιγύπτιοι στρατιώτες, επειδή δεν συνάντησαν εχθρό, καθώς όλοι είχαν φύγει, έκαψαν και κατέστρεψαν όλα τα χωριά της περιοχής. Ο Ιμπραήμ ενίσχυσε με αιγυπτιακά στρατεύματα τα κάστρα της Κορώνης και της Μεθόνης, ώστε να καταπνίξει κάθε σκέψη για την απελευθέρωση της περιοχής.
Όμως κανείς δεν μπορούσε να σταματήσει τη λαχτάρα των Μεσσηνίων για ελευθερία. Η ναυμαχία του Ναβαρίνου έμελε να σφραγίσει τη μοίρα της περιοχής, καθώς ένα χρόνο αργότερα φτάνει στο λιμάνι της Κορώνης ο γαλλικός στόλος με τον ναύαρχο Μεζόνα. Τελικά, στις 18 Οκτωβρίου γίνεται η παράδοση του κάστρου στον Νικηταρά Σταματελόπουλο, τον Τουρκοφάγο, που θα γίνει ο πρώτος φρούραρχος της ελεύθερης ελληνικής κορώνης. Η πολύπαθη κορώνη είναι πλέον ελεύθερη και έτοιμη να ξαναχτίσει ένα καλύτερο μέλλον για τους κατοίκους της. Οι αναμνήσεις του πολέμου έχουν αφήσει το σημάδι τους ανεξίτηλο και οι κοροναίοι δεν πρόκειται να ξεχάσουν ποτέ τους ήρωες που έδωσαν τη ζωή τους για την ελευθερία. Αν και το ιστορικό γεγονός του Ρεσάλτο διακατέχεται από την πικρή γεύση της προδοσίας, μας έμαθε ότι οι δυσκολίες έρχονται και φεύγουν στη ζωή, αλλά οι ιδέες μένουν. Δεν σκοτώνονται ούτε φυλακίζονται, αλλά γίνονται θηρία απέναντι σε κάθε δυνάστη. Και όλα άρχισαν κάπως έτσι.